Μπράβο σας. Εδώ τελειώσαμε το πρόγραμμά μας απόψε. Ένα θερμό χειροκρότημα για τη χοροδία μας. Για αυτά τα εκπληκτικά παιδιά της χοροδίας. Ένα θερμό χειροκρότημα για το μουσικό μας εργαστήρι. Και ένα θερμό χειροκρότημα από εμάς όλους, για σας, για την θερμή σας συμμετοχή και τα χειροκροτήματά σας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη στήριξη που μας κάνετε στο βίο μας.